Γεια σας, σε αυτό το μάθημα θα δούμε μια άσκηση πάνω στο θεώρημα παραλίας. Λοιπόν, ας πούμε ότι έχουμε μια πηγή τάσης V με σύμπλη. Το ίδιο είναι με το να βάλω μια τέτοια πηγή, το ίδιο πράγμα, ακριβώς το ίδιο. Λοιπόν, και έχουμε αρένα. Εδώ έχουμε R2 και εδώ έχουμε μια πηγή ρεύματος. Λοιπόν, για να δούμε. Και θέλουμε να βρούμε την τάση ή το ρεύμα. Καλά. Μπορούμε να βρούμε το ρεύμα στην αρένα. Μάλλον αυτό θα το πω γιώτα 1. Αυτό γιώτα 2. Εδώ πέρα έρχεται ρεύμα γιώτα. Λοιπόν, μπορούμε να το λύσουμε και με νόμους Κίρχοφ. Δεν μας το απαγορεύει κανείς. Αλλά ας πάμε να το λύσουμε με θεώρημα της επαλληλίας. Άρα πρέπει να βρούμε το γιώτα 1. Λοιπόν, πάμε να εφαρμόσουμε θεώρημα επαλληλίας. Τι κάνω, μηδενίζω τη μία πηγή. Ποια να μηδενίζω? Ας μηδενίσω το ρεύμα και αφήνω την τάση. Άρα έχω συμπλήν V. Ωραία, και εδώ έχω Ι1 τόνος. Το Ι1 θα είναι Ι1 τόνος από το V και Ι2 τόνος από το Ι. Όταν σβήσω τη V και αφήσω τη Ι δηλαδή. Λοιπόν, αυτή να τη λύνουμε θεωρητικά χωρίς νούμερα. Λοιπόν, πώς θα βρούμε τώρα το Ι1 τόνος? Το Ι1 τόνος είναι αυτό που ρέει όλο το κύκλωμα. Γιατί εδώ πέρα την πηγή ρεύματος την έβγαλα και έβαλα δύο ανοιχτά άκρα. Από δύο ανοιχτά άκρα δεν περνάει ρεύμα. Άρα είτε βάλω αυτά τα σημεία του γουγού είτε δεν τα βάλω, είναι το ίδιο. Μπορώ να κάνω κατευθείαν συμπλήν Ι1 τόνος R1 R2. Λοιπόν, πώς θα βρω το Ι1 τόνος? Έχω Ι1 τόνος. Αυτές οι αντιστάσεις είναι σε σειρά. Άρα έχω συνολική αντίσταση R1 στην R2. Αυτό είναι τάση V. Άρα έχω V δια R1 στην R2. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε, αφήνοντας την πηγή ρεύματος. Λοιπόν, άρα βραχύκλωμα στην πηγή τάσης. Εδώ αντίσταση, εδώ αντίσταση. R1, R2 και εδώ η πηγή. Εδώ να δούμε το εξής. Πριν που είχα την πηγή, είχα ένα συν πάνω πλην κάτω. Άρα ξεκίναγε το ρεύμα, άρα εδώ το ρεύμα πήγαινε δεξιά. Αυτό το ρεύμα όμως θα έρθει από εδώ, θα φτάσει εδώ πέρα γιώτα, θα χωριστεί σε Ι1 δίστονο και σε κάτι άλλο εδώ δεν μας νοιάζει. Λοιπόν, εφόσον χωριστεί σε Ι1 δίστονο, πάει από την άλλη μεριά από ό,τι πήγαινε το προηγούμενο. Άρα είναι Ι1 δίστονο. Ο τύπος του θα έχει μείον, γιατί πηγαίνει από την άλλη. Εντάξει, λοιπόν, πώς θα βρούμε τώρα το Ι1 δίστονο? Δεν χρειάζεται να κάνουμε Κίρχοφ και τέτοια. Αυτό προσπαθήστε να γνωρίσετε τι διάταξη είναι. Παγώστε το βίντεο και προσπαθήστε να αναγνωρίσετε τι διάταξη είναι. Λοιπόν, αυτός είναι ένας διαιρέτης ρεύματος. Η αντίσταση αυτή μπορεί να πάει εδώ πέρα. Όταν ο αγωγός υπάρχει, μπορεί να το μετακινήσω εδώ πέρα. Λοιπόν, και τι λέει το θεώρημα το διαιρέτης ρεύματος? Ότι το Ι1 δίστονο, καταρχάς βάζω ένα μείον για το λόγο που είπαμε, είναι η άλλη αντίσταση, βρίσκεται στην αρένα. Άρα είναι η άλλη αντίσταση
προς R1 συν R2 επί Ι. Άρα έχουμε Ι1 είναι V δια R1 και R2 το Ι πλην Ι R2 προς R1 συν R2. Αυτό μπορούμε και να το γράψουμε. Ι1 ίσον V μείον Ι R2 προς R1 και R2. Αυτό είναι το ρεύμα που περνάει από την αντίσταση R1.